σας παρουσιάζουμε το νέο μεταγραφικό απόκτημα της Εθνισμένης Πολίτησης. Και όπως είπα, το χειμώνα τα δίνει τα παιδιά μου. Μπράβο. Αλλά όλα καλά, συγγνώμη, όλα καλά. Πολύ καλή ομάδα, καλοί αθλητές. Τον Αμαροσώστη τι τον θέλουμε. Είπαμε, τελφίνια, αλλά να μην μείνει και κανένα στο κάτω. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πρόσεχε εσύ, πρόσεχε. Τι μας έφτιασε την πιάσει τα πιάτα, τι μας εξελίξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μην φύγει κανείς, το πάρτι συνεχίζεται με αρχίστρα και πλούσιο μπουφέ. Κυρίες και κύριοι, ακριβώς τις μπουφές για όσους